Συναγωνιστές και συναγωνίστριες, νιώθω ιδιαίτερα ευτυχής αλλά και υπερήφανος που είμαι εδώ μαζί σας σήμερα στην πρώτη ανοιχτή συγκέντρωση του κινήματός μας εδώ στην Πάτρα. Ό,τι και να κάνουν πλέον δεν μπορούν να μας σταματήσουν. Είμαστε πάρα πολλοί. Αν δεν το κάνουμε εμείς, δεν πρόκειται να το κάνει κανείς. Ή εμείς ή κανείς. Ή τώρα ή ποτέ. Περιθώρια δεν έχουμε. Όπως δεν έχουμε και περιθώρια για προσωπικές κόντρες και διχόνοιες. Πρέπει... Επαναλαμβάνω, δεν έχουμε και περιθώρια για προσωπικές κόντρες και διχόνοιες. Όλοι έχουμε ένα κοινό σκοπό. Δεν πρέπει να το ξεχνάμε αυτό και για να το πετύχουμε, για να πετύχουμε το σκοπό μας, πρέπει όλοι να είμαστε σαν μια γροθιά. Πρέπει να είμαστε συμπαγείς σαν μπετό. Δεν περισσεύει κανείς. Η νίκη είναι δική μας. Ζήτω η νίκη, ζήτω η Χρυσή Αυγή.